Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή Ιστορίας και Πολιτισμού. Απόψε σας αφήνω να επιλέξετε αν αυτό που ακούσετε είναι ιστορία ή πολιτισμός. Εγώ θα έλεγα πως είναι ένα κομμάτι της ιστορίας μας που αφορά τον πολιτισμό της ιατρικής, θέλετε, της υγείας, θέλετε. Γιατί απόψε, φίλες και φίλοι, θα μιλήσουμε για την λαϊκή ιατρική. Με τη λαϊκή ιατρική ασχολήθηκε ένας πολύ καλός φίλος και γνωστός σας από άλλες εκπομπές. Είναι ο Γιώργος Ομπαλής, τον καλωσορίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς όρισες, Γιώργο. Ευχαριστώ. Και πραγματικά σε ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή εκπομπή, γιατί καταρχήν πρέπει να διεκδικήσουμε την πρωτοτυπία. Νομίζω ναι. Στην εκπομπή. Και επιπλέον θεώρησα ότι είναι πολύ σπουδαίο αυτό που έκανες, που κάθεσες δηλαδή και κατέγραψες από μαρτυρίες, φαντάζομαι, θα μας τα πεις εσύ, το πώς οι άνθρωποι στα παλιότερα χρόνια σώζονταν, γιατρεύονταν από διάφορα παθήματά τους, ας τα πω. Πολύ ωραία. Και μάλιστα ασχολήθηκες για μια πολύ μεγάλη περίοδο, από το 1850 μέχρι το 1960, φίλες και φίλοι, γιατί, όπως γράφει, η λαϊκή ιατρική στην Ελλάδα εκείνη την περίοδο αποτέλεσε βασικό πυλώνα περίθαλψης για τον αγροτικό κυρίως πληθυσμό. Μάλιστα. Και θα μου επιτρέψεις να σου κάνω την πρώτη ερώτηση, να μας τοποθετήσεις καταρχήν σε ό,τι αφορά αυτόν τον πληθυσμό και γιατί κατέφευγαν εκεί, γενικώς να μας βάλεις στην σημερινή εκπομπή. Καταρχήν να σου πω ότι πιθανόν να έχεις και τα πρωτεία πανελληνίως για αυτή την εκπομπή, γιατί η λαϊκή ιατρική δεν νομίζω να υπάρχει σε άλλο κανάλι να έχει προβληθεί. Ξεκινώντας, θεωρώ σκόπιμο και σωστό να πω ότι το υλικό το έχω πάρει από το βιβλίο του Ελευθέριου Λάλου, που έγραψε το βιβλίο «Λαογραφία και Ιστορία της Κρανιάς Ελασσόνας», ενός συνταξιούχου δασκάλου, ο οποίος ήταν και συγγενής μου, και έχει εμπλουτιστεί με διάφορες σημειώσεις και παρατηρήσεις που είχα καταγράψει από διάφορους ανθρώπους του χωριού μου. Ακούσματα δηλαδή. Ακούσματα, ναι, και έγινε γραπτή καταγραφή. Και πριν συνεχίσεις, εσύ προσωπικά είχες εμπειρία από τέτοιου είδους περίθαλψη? Ναι, βέβαια, είχα εμπειρία, το οποίο κατά τη διάρκεια της εκπομπής θα τα πούμε. Ωραία. Να πω δύο-τρία πραγματάκια έτσι που αφορούν για την περιοχή της Κρανιάς. Βεβαίως. Υπάρχει μια ενθύμηση στο μοναστήρι της Παλαιοκαριάς που λέει ότι το 1858 πέθανε ο Παπαζαχαρίας, που ήταν εκεί πέρα ηγούμενος της Μονής, αν και του προσφέρθηκε επιμέλεια θεραπείας από τον γιατρό από την Τζαριτσάρη, Γεώργιο Πέμπο, ο οποίος τον επισκέφθηκε 2 φορές. Δηλαδή υπήρχαν γιατροί, αλλά δεν υπήρχαν στο χωριό. Και σπάνιοι. Ναι, και σπάνιοι. Ακόμη το 1890 στη Δασκάτη υπήρχε ένας γιατρός, ο οποίος λεγόταν Ποντίκας Γεώργιος, ο οποίος διατέλεσε και δήμαρχος. Ακόμα να πω ότι η πρώτη καταγεγραμμένη μαρτυρία στο χωριό μου για γιατρό είναι το 1920, όταν ήρθε γιατρός από τη Δασκάτη στην Κρανιά, επιπληρωμή από την κοινότητα, για να κάνει το εμβόλιο της δαμαλίδας της ευλογιάς, την ονομαζόμενη βατσίνα, σε κατοίκους του χωριού. Και τώρα θα μου πείτε γιατί έβαλα την ημερομηνία 1850-1960. Ναι. Επειδή οι κάτοικοι οι οποίοι ζούσαν στο χωριό ήταν γεννημένοι γύρω στο 1890-1900, όταν τους έβρισκα ήταν μεγάλη ηλικία, δεν θέλησα να πάω πιο πίσω, δηλαδή πριν το 1850. Θεωρώ ότι τα 100 χρόνια αυτά είναι σημαδιακά, ας το πούμε, γιατί υπήρχε και μια καλύτερη εξέλιξη όσον αφορά την πληροφορία. Αυτά που θα πούμε, καταρχήν πρέπει να πούμε ότι δεν είναι ιατρικά, δεν είναι ιατρική. Έτσι, είναι λαογραφία την οποία έχω καταγράψει και έχουν καταγραφεί από τον Μπαρμπαλευτέρη το Λάλο οι πρακτικές της ιατρικής. Τα γιατροσόφια. Τα γιατροσόφια, ναι, και αυτά που κάνανε. Τα οποία μάλιστα για τα οποία είχαμε στη Θεσσαλία μία λέξη, ηλιάτσια. Ηλιάτσια, ναι, τα οποία σημαίνει φάρμακα γενικά, δηλαδή τη χρησιμοποιούν ένα μεγάλος αριθμός κατοίκων. Λοιπόν, να πούμε ότι
σε μια εποχή που η επιστημονική ιατρική ήταν περιορισμένη στα μεγάλα αστικά κέντρα και η πρόσβαση σε γιατρούς ήταν δύσκολη και οικονομικά αδύνατη, πάρα πολλοί κάτοικοι της υπαίθρου, της Κρανιάς, αλλά και γενικά της ευρύτερης περιοχής της Ελασσόνας, αλλά και νομίζω και σε όλη την υπηρετική και νησιώτικη Ελλάδα, καταφεύγανε σε παραδοσιακές γνώσεις που μεταδίδονταν προφορικά από ανθρώπους οι οποίοι έκαναν την πρακτική, ας το πούμε, ιατρική, τη λαϊκή, ασκούσαν τη λαϊκή ιατρική. Παρόλο που σε αυτή την περίοδο υπήρχαν επιδημίες, ευλογιά, πανόλη, ελονοσία, φυματίωση, έτσι, σκληρές αρρώστιες, κατάφερε ο κόσμος να επιβιώσει, αν και υπήρχαν πάρα πολλά θύματα, αλλά ο κόσμος έβρισκε, ας το πούμε, ένα αποκούμπι σε αυτούς τους πρακτικούς γιατρούς. Κατέφευγαν εκεί. Ναι. Συνήθως χωρίζουν σε 3 κατηγορίες. Είναι οι πρακτικοί θεραπευτές, οι οποίοι ήταν άντρες και γυναίκες με εμπειρικές γνώσεις, οι οποίες μεταδίδονταν από γενιά σε γενιά, δηλαδή η γιαγιά στην θυγατέρα της, τη μάνα στη θυγατέρα της, στην εγγονή της, ο παππούς στο γιο, ο πατέρας κτλ. Κληρονομικά πηγαίνανε. Ήταν μια εμπειρία η οποία είχε διαμορφωθεί με πρακτική και πραγματική αποτελεσματικότητα όταν οι ίδιοι ασκούσαν, ας το πούμε, αυτό το επάγγελμα. Πρέπει να πούμε ότι η χρήση του βοτάνου ήταν σε βασικός πυλώνας της λαϊκής ιατρικής. Τα φυτά ήταν από την τοπική χλωρίδα, τα οποία ήταν σε μεγάλο αριθμό φυτών και βοτάνων που ήταν στην επαρχία. Η δεύτερη κατηγορία έχει να κάνει με τις μαμές ή τις μέες, οι οποίες δυστυχώς δεν ξέρουμε, ας το πούμε, πολλά πράγματα για τις μεθόδους που χρησιμοποιούσαν. Τις τεχνικές της. Ναι, γιατί ήταν λίγο έτσι ένα θέμα το οποίο σαν ταμπού και δεν υπάρχουν καταγραφές τι ακριβώς κάνανε, αλλά έπαιζαν καθοριστικό ρόλο στον τοκετό και στη φροντίδα της λεχώνας και της γαλουχίας. Ξέραν βότανα τα οποία είχαν την ενίσχυση της γαλουχίας, πώς μπορούσαν να είχαν βότανα τα οποία και πρακτικές να σταματήσουν μια αιμορραγία ή πυρετού, και το σημαντικότερο να κάνουν τη φροντίδα του ομφάλιου λόρου. Ναι. Βέβαια στις γεννήσεις υπήρχαν και θάνατοι. Έτσι, όταν υπήρχε μια δυσκολία όσον αφορά το μωρό, εξυπακούεται ότι ναι, υπήρχαν και απώλειες. Έτσι. Και θέλω να κάνω τη σκέψη εγώ. Αυτοί οι άνθρωποι, σχεδόν κανένας τους, δεν μας άφησε γραπτά. Ναι, μιλάμε για τις μαμές περισσότερο. Δεν άφησε γραπτά. Δεν άφησαν τα γραπτά επειδή ήταν αγράμματοι κατά κανόνα ή ήταν και θέμα αρχής να μην το μεταδώσουν γραπτά. Οι πρακτικοί θεραπευτές τα μεταφέρανε. Είπαμε στον διάδοχό του, στον γιο του ή κάποιον άλλον. Αλλά όταν τον έπαιρνε μια συνέντευξη, το ρωτούσε, σου απαντούσε. Γιατί πάρα πολλά τα κάνανε και οι άλλοι κάτοικοι κατά τη διάρκεια της φροντίδας, δηλαδή δεν πηγαίνανε. Αυτά είχαν καταλάβει και αυτοί τι γίνονται και τα κάνανε σαν αυτοφροντίδα, να δώσουν να καταλάβετε. Και οι ίδιοι. Λοιπόν, οι γητευτές και οι ξεματιάστρες είναι μια άλλη κατηγορία. Μιλούμε για τους γητευτές, γιατί είπαμε ότι οι ΜΕΕΣ ήταν κάπως κλειστό το επάγγελμα, μυστικό. Οι γητευτές όμως και οι ξεματιάστρες. Δεν υπήρχε η λαϊκή ιατρική μόνο όσον αφορά τις θεραπείες, αλλά υπήρχε και μια αντίληψη θρησκευτική που θεωρούσαν ότι ήταν το κακό μάτι, υπήρχε ένας φόβος για το υπερφυσικό. Και τώρα βέβαια, το κακό μάτι υπάρχει. Ναι, το οποίο περιλάμβανε προσευχές, σταυρούς, ξόρκια, συμβολικές πράξεις, ξεμάτιασμα με μια βελόνα, με μια χτένα ή κάτι οτιδήποτε, για να φύγει το κακό. Μπορούμε να πούμε ότι και η χρήση βέβαια ότι ήταν ακόμα και η επίσκεψη της εκκλησίας σε εικόνες, τα τάματα και η χρήση αγιασμού. Έτσι. Αγιασμού. Και φυσικά και αυτό μεταδιδόταν από στόμα σε στόμα. Ναι. Βέβαια, σε ό,τι αφορούσε τις προσευχές, ήταν δεκτό και από την Εκκλησία. Ναι, για τη Βασχάνια, ναι, βέβαια, υπάρχει ειδική προσευχή. Ναι. Και πάμε, όμως, μετά από το 1900 και μετά από ό,τι λες εδώ, έχουμε την μεταβατική περίοδο, να μιλήσουμε λίγο για αυτή, γιατί σιγά σιγά αλλάζει ίσως και ο τρόπος της εφαρμογής. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η σταδιακή οργάνωση του συστήματος υγείας, η ίδρυση αγροτικών ιατρίων έγινε πιο συχνή, η διάδοση των εμβολίων και των αντιβιωτικών περιόρισαν το ρόλο της λαϊκής ιατρικής. Ωστόσο όμως μέχρι το 1950, τη δεκαετία του 1950, πάρα πολλοί εμπιστεύονταν τους πρακτικούς γιατρούς σε εισαγωγικά. Υπήρχαν βέβαια στην επαρχία ορισμένες περιπτώσεις που γιατροί
πηγαίναν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους και με το σύστημα κοντότα ήταν δηλαδή ένα συμφωνημένο χρηματικό ποσό, ναι, το οποίο προσφέραν τις ιατρικές τους υπηρεσίες στους κατοίκους και αυτοί έναντι αμοιβής έδιναν σιτάρι, μπορούν να δίνουν και χρήματα και προϊόντα. Στην Κρανία προσπάθησαν μερικοί γιατροί να το κάνουν, αλλά δεν το πέτυχαν. Έτσι. Υπήρχε μια καχυποψία, ας το πούμε, προς τους γιατρούς. Υπήρχε εμπιστοσύνη δηλαδή στους πρακτικούς. Ναι, ήταν περισσότερο προς τους πρακτικούς. Αλλά μετά το 1960 υπήρχαν γιατροί, είχαν τοποθετηθεί γιατροί στα χωριά και αυτό ήταν καλύτερο για την υγεία των κατοίκων. Οπότε λοιπόν προχωράμε τώρα στα από πού έπαιρναν τα φάρμακα, ποια ήταν τα φάρμακα και εάν ήταν ασφαλής αυτή η επιλογή ή αν κάναν και λάθη και είχαμε και θύματα. Επιτοπλίστων τα φάρμακα αυτά θα μπορούσαμε να πούμε τα βότανα που υπήρχαν άφθονα στην φύση και είναι και ακόμα και σήμερα δοκιμασμένα. Αν πάτε σε ένα εναλλακτικό φαρμακείο θα μπορεί να σας προτείνει και ορισμένα από βοτάνια. Χαρακτηριστικά να αναφέρουμε το άνθος φλαμουριά στο τήλαιο, η μέντα, το τσάι του βουνού, το χαμομήλι, η αγριάδα βρασμένη. Να πούμε όμως, γιατί εδώ τα έχεις ωραία καταγεγραμμένα, ότι υπάρχουν βότανα τα οποία έχουν κάποιες συγκεκριμένες ιδιότητες. Ναι, κάποιες ιδιότητες. Αυτά θα τα πούμε λίγο παρακάτω. Θα τα πούμε πιο κάτω. Εντάξει. Τα λέω ενδεικτικά, είναι η φλούδα κηδουνιάς και το ρόιδο, τα μπελόφυλλα, τα φύλλα βατομουριάς, τα αρμένια, οι άγριες μαργαρίτες, η σκάρφη, η ρίζα ενός φυτού που ήταν πάρα πολύ δυνατό, το κρεμμύδι, το σινάπι, η πόπορδα, το πορδομανίταρο, το οποίο όταν το πίεζε έβγαζε μια σκόνη καφέ, θα πούμε ποια ήταν η χρήση του, το ρετσίνι, το σκόρδο, το ξύδι, η πικραγκουριά, αυτά ήταν που έτσι τα βότανα που χρησιμοποιούσαν οι λαϊκοί. Για τα οποία θα μιλήσουμε μετά, για το τι κάνει το καθένα, αλλά δεν παρέμεναν σε αυτά, κάναν και διάφορα παρασκευάσματα. Εδώ θα αναφέρουμε ενδεικτικά τρία τα πιο γνωστά, το οποίο νομίζω ότι είναι ευρύτερα γνωστά σε όλη την επαρχία Λασσόνος, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλίας. Για να δούμε. Είναι το αυγοσάπουνο, δηλαδή, το οποίο ήταν ένα παρασκεύασμα με ασπράδι αυγού και εξίσμα άσπρου σαπουνιού, το οποίο έβαζαν και λίγο τσίπουρο μέσα, ορισμένοι, είχε καπνισμένο σινάπι, κοπανισμένο σινάπι, και λίγο γιδόμαλο, το οποίο αυτό γινόταν σαν ένα μείγμα, ας το πούμε, για σταθεροποίηση. Το γιδόμαλο ήταν για να δέσει. Για να γίνει πιο σταθερό, γινόταν κάτι σαν ένα έμπλαστρο. Το οποίο χρησιμοποιούνταν και σαν γύψο και το βάζανε σαν τοπικό επίθεμα σε διάφορες αρρώστιες, σε κρυολόγημα κτλ. Ήτανε κάτι. Σε κρυολόγημα. Ναι, αλλά και σαν γύψος όσον αφορά τα σπασίματα. Τα σπασίματα, θα τα πούμε μετά. Και επειδή αναφέρθηκες στο τσίπουρο, το τσίπουρο ίσως η αψάδα του. Ναι, το ενόβρημα που είχε, ήταν απολυμαντικό. Ήταν απολυμαντικό, γιατί πρέπει να σου πω ότι ακόμη και τώρα πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν πλύση στόματος με τσίπουρο, χωρίς να το καταπίνουν αναγκαστικά, γιατί ακριβώς είναι απολυμαντικό. Έχει καταπληκτικές και απολυμαντικές ιδιότητες. Ένα άλλο σκεύασμα ήταν η κυραλιφή, την οποία ήταν το καθαρό μέλι μαζί με το λάδι. Γινόταν ένα μείγμα που όταν κρύωνε το χρησιμοποιούσαν περίπου σαν βαζελίνη, δηλαδή στα σκασμένα χείλη, στο σκασμένο δέρμα, στα πληξίματα για να γίνει καλύτερη επούλουση κτλ. Ήταν δηλαδή κάτι έτσι μαλακτικό. Οι κυραλιφές που διαφημίζονται υπήρχαν από πάντα. Από πάντα, ναι. Μία αληφή από λάδι και κερί. Και κερί μαζί, ναι. Το οποίο τώρα οι σύγχρονοι μελισσοκόμοι βγάζουν άλλα σκευάσματα, το εμπλουτίζουν με μέντα, με διάφορα άλλα υλικά. Κάνουν τα δικά τους. Γιατί να πούμε ότι οι παλιοί έδωσαν τη γνώση και οι σύγχρονοι την εξέλιξαν ακόμα καλύτερα. Ακόμα υπήρχε η κρεμμυδαλιφή, η οποία ήταν το κρεμμύδι που ήταν ανακατεμένο με ζεστό λάδι, το αποθετούσαν σαν επίθυμα πάνω σε αποστήματα, για να μαλακώσουν, να οριμάσουν, για να ανοίξουν και να φύγει το οποίο γρηγορότερα. Και για το κρεμμύδι, ίσως να το δούμε και πιο κάτω, εγώ θυμάμαι ότι η γιαγιά μου το στούμπιζε το κρεμμύδι, το έβαζε σε ένα πανί, όταν πέφταμε και χτυπούσαμε κάπου, το έβαζε επάνω
και αμέσως δεν γινόταν. Δεν γινόταν το πρίξιμο, ναι. Ναι, το πρίξιμο, ούτε το μπλέχοντα. Όχι, όχι. Είχε δηλαδή θεραπευτικές ιδιότητες. Και τέλος αναφέρομαι κάτι, ένα ιδιόμορφο, το οποίο μπορεί να είναι και λίγο παράξενο. Αυτό θέλω να μου το πεις, γιατί όταν το είδα πραγματικά και γέλασα, αλλά και μου φάνηκε περίεργο. Ναι, είναι το ποντικόλαδο που λένε. Παίρνουν μικρά ποντικάκια, τα βάζαν σε ένα μπουκάλι με λάδι, τα οποία τα αφήνουν στον ήλιο για αρκετό καιρό, το οποίο έλυνε το ποντίκι. Έλυνε το ποντίκι μέσα. Και μετά αυτό το σκεύασμα το χρησιμοποιούσαν, το λάδι δηλαδή με το λιμένο ποντίκι, σε πληγές. Συνήθως στα ζώα, αλλά και στους ανθρώπους. Δηλαδή, όταν υπήρχαν μεγάλες πληγές από σκεπάρια, τσικούρια κτλ. Σκισίματα έτσι. Ναι, το χρησιμοποιούσαν σαν μέσο επούλωσης. Και έπλυνε το δέρμα. Ναι. Σας φαίνεται παράξενο και όμως. Μου φαίνεται όχι απλό παράξενο. Πολύ παράξενο πραγματικά. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λίγο τώρα. Να προχωρήσουμε λίγο στις αιματώσεις από ξυλοδαρμό. Ναι. Και έχω να σου πω μια ιστορία μετά. Μάλιστα. Μα πάνω σε αυτό. Τώρα μπαίνουμε στο κύριο θέμα. Ποιες ήταν αυτές οι αρρώστιες, ας πούμε, τρόπο την ποια η λαϊκή θεραπευτική. Οι αιματώσεις, όταν κάποιος το ρίχναν πολύ ξύλο, ας το πούμε, γινόταν το σώμα του μπλε, μαύριζε, έπρεπε να παρεύουν άμεσα, και ο τρόπος που είχαν βρει ήταν ότι σφάζαν ένα μικρό κατσίκι ή ένα αρνί και πέραν τον οπό δέρμα και το τοποθετούσαν κατάσταρκα στο γυμνό σώμα του χτυπημένου, και αυτοί νομίζουν ότι με αυτό το πράγμα, το δέρμα του ζώου, απορροφούσε το αιμάτωμα. Συνήθως αν ήταν μεγάλες πληγές, ήταν μεγάλος ο άντρας δηλαδή κτλ. Συνήθως βάζανε και προβιά, ναι, βάζανε και προβιά προβάτου. Αλλιώς από τι προβιά ήτανε? Από μικρό αρνί ή κατσίκι. Ναι. Και αν ήταν μικρό το αιμάτωμα, συνήθως έλεγε την κεφαλαριά, που ήταν το δέρμα από το κεφάλι του σφαγμένου αρνιού ή του κατσικιού, που ήταν μικρό σε όγκο. Έφτανε δηλαδή το μέγεθος. Ακόμη χρησιμοποιούσαν βδέλες, οι οποίες και ακόμα τώρα. Πριν μιλήσεις για τη βδέλα, θέλω να σου πω ότι πράγματι κάποιος φίλος κάποτε μου εξήγησε ακριβώς, μου περιέγραψε αυτό ακριβώς, το δέρμα που κάποιος, εν πάση περιπτώσει, σε εκείνα τα άχαρα, τα επικίνδυνα χρόνια του διχασμού, μετά από πολύ ξυλοδαρμό, δεν ήξερα να λέει τι να το κάνουν, αλλά ένας παππούς τον πήγαν σε μια στάνη αυτή, ναι, και ο παππούς ήξερε, τους είπε αφήστε τον σε μένα και θα τον γιατρέψω, και πραγματικά τον τύλιξε με την προβιά. Και την άλλη μέρα που ξύπνησε και ήρθαν να τον δούνε, γνώρισε ότι είχε γίνει τελείως καλά. Είχε καλά, είχε το δέρμα απορροφήσει. Γιατί έγινε αμέσως η επέμβαση, και όταν το άκουσα μου έκανε φοβερή εντύπωση. Ναι, λέει, γιατί οι ιδιότητες είναι όλος ο ζωντανός οργανισμός εκεί μέσα, δέρμα, ναι. Και θεραπεύτηκε αμέσως. Καλό είναι βέβαια να μην γίνονται ξυλοδαρμοί, να μην χρειαζόμαστε τίποτε απολύτως, οι άνθρωποι μεταξύ μας, αλλά δυστυχώς υπήρχαν στο παρελθόν. Ακόμα χρησιμοποιούσαν βδέλες στα μαυρισμένα σημεία που απομυζούσαν το αίμα, έτσι πιστεύανε. Και ακόμα νομίζω υπάρχει και βδελοθεραπεία, υπάρχουν και ειδικά ψάρια τα οποία πολλές φορές διάφορα αιματώματα. Ναι, για τα ψάρια τώρα που το ανέφερες, μου επιτρέψεις να σου πω ότι είδα ένα ντοκιμαντέρ σε μία λίμνη στη Βουλγαρία πάνω, δεν ξέρω τι ήταν, που έδειχναν για την ψωρίαση. Έμπαιναν μέσα σε μια λίμνη που είχε αυτά τα ψαράκια, τα οποία πήγαιναν και. Ναι, στο έξεμα. Στο έξεμα, και εκείνη τη στιγμή έβλεπες τη διαφορά, πολύ μεγάλη διαφορά. Ναι. Τώρα για τις βδέλες πραγματικά μου κάνει εντύπωση. Οι βδέλες. Τις χρησιμοποιούσαν σαν θεραπευτικό μέσο. Και μάλιστα λέει τη βδέλα δεν την διωχνάν, την άφηναν μέχρι να πέσει μόνη της από την αεροφύξη το αίμα. Δεν ξέρω, ήταν καλό αυτό. Δεν το ξέρω με αυτά. Έτσι. Καλά είναι να μην το δοκιμάσουμε. Είπαμε, έτσι, αυτά είπαμε, τώρα κάνουμε καταγραφή της λαογραφίας όσον αφορά την λαϊκή. Τώρα και πού να βρούμε και βδέλες. Δεν είναι δύσκολο. Πρέπει να είμαστε σε έλος για να το βρούμε. Να πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι η αιμορραγία από κόψιμο ή γδάρσιμο του δέρματος. Όταν το κόψιμο ή το γδάρσιμο ήταν στο άκρο, στο πόδι ή στο χέρι, μπορεί να σας φαίνεται λίγο παράξενο, χρησιμοποιούσαν τα ούρα ως απολυμαντικό, το οποίο απολύμανε την πληγή. Το άκουσα και αυτό. Και αυτό, ναι, και ακόμα και τώρα, άμα πάτε στα χωριά, πάρα πολλοί το κάνουν, έτσι. Υπάρχει και ιατρική εξήγηση. Γι' αυτό νομίζω ένας γιατρός θα μπορούσε να το εξηγήσει καλύτερα. Θα μπορούσε να το εξηγήσει σε ντοκιμαντέρ πάλι θα επικαλεστώ.
ένα ντοκιμαντέρ με κάποιον ο οποίος είχε κάνει αναβάσεις και τα λοιπά στο βουνό και επειδή έπεσε και κόπηκε, έκανε αυτό το πράγμα. Σε ξένο ντοκιμαντέρ. Ναι, έκανε αυτό το πράγμα με τα ούρα και απολύμανε την πληγή, γιατί η οποία τελικά ήταν και μεγάλη, είχε κοπεί πολύ από μια πέτρα. Εν πάση περιπτώσει, πρόσφερε πρώτες βοήθειες στον εαυτό του. Ναι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ήταν. Και άμα κάτι άλλο βλέπω. Αν η πληγή ήταν μεγαλύτερη, σαν αιμοστατικό χρησιμοποιούσαν το δέρμα, έπαιρναν τη ζώνη και με ένα μαχαίρι έξυναν τη ζώνη και έβγαζε ξύσμα, το ξύσμα της ζώνης, τη δερμάτινη ζώνη που φορούσαν στη μέση. Ναι, το έξανε με ένα μαχαίρι ή με ένα ξεράφι και το ξύσμα. Το εσωτερικό μέρος που είναι. Το βγάζανε και το βάζαν σαν αιμοστατικό πάνω στην πληγή. Έτσι, γιατί ήταν και φυσικό δέρμα. Αρκετοί βάζανε. Και μη επεξεργασμένο ενδεχομένως. Ναι. Και μερικοί βάζανε και καπνό τριμμένο πάνω στην πληγή. Και αυτό το άκουσα και τον καφέ. Άκουσα και για τον καφέ. Και βέβαια αυτό που ήταν πάρα πολύ διαδεδομένο ήταν αυτό που λέγαμε υπόπορδα, το πορδομανίταρο, το οποίο αν το πιέσεις βγάζει μια καφέ σκόνη, την οποία θεωρείται αιμοστατική. Και ακόμα νομίζω το χρησιμοποιούν στο χωριό μου, δηλαδή. Αν το βρούνε τώρα πολλές φορές σε μικρές πληγές το χρησιμοποιούν, το κάνουν ακόμα χρήση. Μάλιστα. Και κάτι λέει εδώ για την ξερή κοπριά ζώου. Ναι, το οποίο ήταν και αυτό ένα αιμοστατικό στοιχείο για να κλείσει μία πληγή. Έπρεπε δηλαδή να βρουν έναν τρόπο. Ίσως υπήρχε το υπόλοιμα του ούρου. Ίσως ναι. Η ουσία αυτή που είχε να βοηθούσε, ας το πούμε, στο κλείσιμο της πληγής. Μάλιστα. Αυτά σε ό,τι αφορά τις αιμορραγίες και τα κοψίματα και τα εκδαρσίματα. Έχουμε όμως την αιμορραγία της μύτης που είναι την οποία είναι απλή, δεν είναι τίποτα σημαντικό. Πιέζανε το δάχτυλο εδώ στη μύτη, βάζανε κρύο νερό στο μέτωπο ή ολόκληρο το κεφάλι, γιατί πιστεύανε ότι το κρύο νερό, η ψήξη βοηθάει στη σύσπαση των αγγείων και κατά επέκταση στην μείωση της ροής και της αιμορραγίας. Ένα ακόμη παράξενο, δεν ξέρω τώρα αν αυτό είναι γεγονός, δηλαδή αν έχει πρακτική σημασία, έδιναν σφιχτά με ένα μαντίλι το βραχίωνα του αριστερού ή του δεξιού χεριού. Το βραχίωνα, τον ίδιο δηλαδή. Το ίδιο του ασθενή, ναι. Το οποίο πίστευαν ότι συνέβαλε στον περιορισμό της αιμορραγίας. Βέβαια φρόντιζαν να τον έχουν σε δροσερό μέρος, έτσι, για να μην έχει επιβάρηση όσον αφορά τον πυρετό ή οτιδήποτε κάτι, να δροσιστεί. Και έχουμε και τις αναφυλαξίες. Σε ποια αναφυλαξία αναφέρεσαι? Στην μπλούντα. Μπλούντα στο χωριό μου στην Κρανιά, αλλά και σε άλλα μέρη πιστεύω και σε άλλα χωριά της επαρχίας Ελασσόνας λένε την κάμπια των δέντρων, ειδικά αυτή που υπάρχει στα Πεύκα. Και λέγανε ότι όταν σε περπατήσει η μπλούντα, ή αν καθίσεις πάνω σε πευκοβελώνες ή γύρια που έχει περπατήσει η μπλούντα, παθαίνεις αναφυλαξία, με αποτέλεσμα να υπάρχει ένας κνισμός και γινόταν έτσι μεγάλα εξανθήματα, τα οποία για να τα προκαλούσε βέβαια πόνο και φαγούρα έντονη, συνήθως άλυβαν το ερθισμένο μέρος με αλατόνυρο ή με ξύδι για να μειωθεί ο κνισμός, και αν η αναφυλαξία έβλεπαν ότι προερχόταν από ένα τρόφιμο, το καταλαβαίναν δηλαδή ότι κάποιοι τους πήρασε, προσπαθούσαν να το πούμε εμπειρικά να μην το καταναλώσουν για τις επόμενες φορές, για να μην τους πειράξει. Ναι, η αναφυλαξία από τρόφιμο ήταν και πιο δύσκολη. Και πιο δύσκολη, γιατί τα τρόφιμα δεν ήταν πάρα πολλά, ελάχιστα ήταν η κατανάλωση των τροφίμων, δηλαδή φασόλια, όσπρια, τέτοια πράγματα ήταν. Τότε μπορεί να είχε προέλθει από κάτι κατά λάθος. Και πάμε λοιπόν σε αυτό το κακό σπυρί, το οποίο άκουγα και εγώ από τον πατέρα μου και μάλιστα το άκουσα, θα μας πεις τι είναι. Εδώ βλέπω ότι είναι απομόλυνση, αλλά θυμάμαι ότι η γιαγιά μου έλεγε τώρα που θα πάτε στο νεκρό, προσέξτε όταν γυρίσετε να μην έχετε κανένα σπυρί. Τώρα αυτό είναι λαϊκή δοξασία. Λαϊκή δοξασία, αλλά εδώ εσύ αναφέρεσαι στον άνθρακα. Στον άνθρακα, ναι. Γινόταν η μόλυνση από αρρωστημένα ζώα που τα σφάζανε χωρίς να ξέρουν βέβαια, για να πάρουν το δέρμα ή και το κρέας. Τα κατανάλωναν ή όχι? Τα κατανάλωναν χωρίς να ξέρουν, ναι. Όταν ο άνθρακας ήταν στα αρχικά στάδια στο ζώο και εμφανιζόταν στο εξωτερικό μέρος του σώματος, τον θεραπεύαν με καυτηριασμό. Στο ζώο, ο άνθρακας? Στον άνθρωπο, ναι.
Πέραν ένα καρφί το οποίο το καυτηριάζανε στη φωτιά και πάνω στην πληγή που έκανε η αρρώστια του άνθρακα στον ανθρώπινο οργανισμό, στο δέρμα. Δηλαδή καυτηριάζανε και εκεί πολλές φορές θεραπευότανε. Όταν όμως ήταν εσωτερικά τα όργανα τα οποία προσβάλλονταν από τον άνθρακα, ήταν ο σπληνάνθρακας, ο άρρωστος ήταν σίγουρα χαμένος. Ναι, δεν υπήρχε θεραπεία και υπήρχαν πάρα πολλές περιπτώσεις στο χωριό μου, αλλά και σε άλλα χωριά φαντάζομαι που έχουν πεθάνει από τον άνθρακα. Ήταν μια πάρα πολύ σοβαρή αρρώστια. Ναι, τώρα μια και αναφέρθηκε στον άνθρακα, εγώ πάλι θα αναφερθώ σε ένα ντοκιμαντέρ που είδα με μια πολύ ηλικιωμένη η οποία καταγόταν από την Κρήτη. Ναι. Και η οποία έλεγε ότι φαινόταν το ένα μάτι της, ένα υπέροχο γαλάζιο μάτι, το άλλο δεν υπήρχε. Και έλεγε ότι όταν ήταν 16 χρονών, 17, είχε βγάλει μέσα στο μάτι άνθρακα. Ο πατέρας της έπρεπε να επιλέξει ή να της το κάψει και να ζήσει ή να την αφήσει να πεθάνει. Και τελικά επέλεξαν να της το κάψουν. Είχε πεθάνει, λέει, όταν της το έκαναν αυτό, γιατί είχε πάρα πολύ πόνο. Συνήλθε, επέζησε με ένα μάτι. Και όπως έλεγε, δυστυχώς έλεγε, δεν μπόρεσα να παντρευτώ. Γιατί δεν είχα μάτι. Αλλά τουλάχιστον έζησε. Ωστόσο έζησε. Πρέπει να ήταν φρικτός ο πόνος. Πάρα πολύ. Φρικτός. Λοιπόν, και εάν έβγαινε στα σπλάχνα, βέβαια πέθανε. Πέθανε, ναι, δεν υπήρχε σωτηρία, δεν υπήρχε θεραπεία. Και ακόμα και τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και τώρα να είναι άνθρακας. Αν πας μόνο στο νοσοκομείο θα μπορέσει να θεραπευτείς. Ναι. Και αν μπορέσεις. Και να λοιπόν και φτάνουμε στο απόστημα στο πέλμα. Ναι. Πώς γίνονται τα αποστήματα, πώς γίνονταν, πατούσανε καρφιά, πατούσανε. Αυτό το λέγανε λιθοπάτημα. Συνήθως ήταν από γδάρσιμο από μια άγρια πέτρα, κοφτερή πέτρα, από αγκάθια, γιατί τότε οι άνθρωποι δεν είχαν παπούτσια, ξυπόλυτοι, τα τσαρούχια δεν ήταν σκληρά, ας το πούμε, για να μπορέσουν να αντέξουν τις πιέσεις. Τα τσαρούχια γίνονταν από δέρμα γουρουνιού. Ναι, γουρνοτσάρεχο τα λέγανε, γινόταν από δέρμα γουρουνιού, τα οποία δεν ήταν ικανά. Αντέχαν αυτά. Όχι, ανά εβδομάδα, 10 μέρες έπρεπε να κάνεις καινούρια, ας το πούμε. Με αποτέλεσμα να κάνουν πληγές κάτω από τα πόδια, τρυπήματα, και αυτό το λέγανε λιθοπάτημα. Οι πληγές με πίον βέβαια. Ναι, βέβαια, ναι, ή από καρφιά. Έτσι. Και υπήρχε και κίνδυνος να. Ναι, βέβαια, ναι. Η θεραπεία για αυτό το λιθοπάτημα. Έπρεπε να για να αμαλακώσει και να οριμάσει η μόλυνση, έβαζαν πάνω σε μια φλούδα κρεμμυδιού, την οποία την είχαν ψήσει με λίγο στη φωτιά και με λίγο λάδι, σαν επίθεμα, και αυτό ανακούφισε τον πόνο, περιόριζε το είδημα και βοηθούσε στη συγκέντρωση του πίου και επιτάχυνε το άνοιγμα της φλεγμονής για να γίνει μια εκτόνωση. Και τι πόνο μετά για να πατήσεις να βγει το πίον. Ακόμα χρησιμοποιούσαν ένα κατάπλασμα από λιναρόσπορο, το οποίο το εφάρμοζαν με τον ίδιο σκοπό πάνω στο δέρμα. Είχε και αυτό βέβαια ανάλογα αποτελέσματα. Όταν ήταν στη φτέρνα, η φτέρνα ήταν πιο σκληρή, το πέλμα είναι πιο μαλακό, η φτέρνα είναι πιο σκληρή. Συνήθως άνοιγαμε ένα ξεραφάκι λίγο να φύγει, να βρει μεγαλύτερη διέξοδο το πίον, γιατί αντέχεται στην φτέρνα, είναι σκληρό το δέρμα. Ναι. Στο πέλμα δεν μπορείς να το κάνεις, είναι μαλακό. Βάζανε και εκεί πάλι μία φλούδα κρεμμυδιού με λάδι, κρέμα δαλυφή. Συνήθως γινόταν καθαρισμός με ινόπνευμα και βάζανε σαν τσιρότο, ας το πούμε, βάζανε φύλλα βατομουριάς ή αμπελόφυλλα. Είχαν την εντύπωση ότι αυτά είναι σαν τσιρότα, σαν επιθέματα να καλύψουν τις πληγές. Ναι, και γιατί φαντάζομαι ότι δεν ήταν μόνο οι πέτρες, ήταν και τα αγκάθια. Τα αγκάθια, ναι, είπαμε όλα. Πατούσαν τα αγκάθια, ναι. Και τα αγκάθια είναι οδυνηρά στο πάτημα. Βέβαια, πάρα πολύ παλιουριά. Και ενοχλητικά και υπάρχουν και πολλοί λόγοι να πατήσει κάποιος ένα αγκάθια, μα πατάει ξυπόλυτος. Ναι. Προσπαθούσαν να βρουν έτσι έναν τρόπο να μπορέσουν να ανακουφιστούν. Να ανακουφιστούν. Γιατί δεν ήταν μονάχα που το πατάς και πονάει, είναι και όλη η αποθεραπεία μετά. Και να φτάσουμε λοιπόν στα αθλητικά και στους ρευματισμούς. Εκεί ήταν μια αρρώστια τροποτινά που
ταλαιπωρούσε πάρα πολύ τον κόσμο. Η μόνη θεραπεία που είχαν ήταν τα ζεστά ποδόλουτρα με αλατόνερο. Οι εντριβές, το οποίο πίστευαν ότι η θερμότητα βοηθάει στη χαλάρωση των αρθρώσεων, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος. Διέλυε τα άλατα. Ναι. Ακόμη κάνανε εντριβές με πετρέλαιο, έτσι, με δυνατό τρίψιμο. Νόμιζαν ότι το πετρέλαιο είναι θεραπευτικό υγρό. Οι εντριβές πετρελαίου. Ναι, σε ορισμένα χωριά και ορισμένοι άνθρωποι ακόμα κάνουν εντριβές με πετρέλαιο. Ναι, με τη διαφορά ότι μπορεί και να δημιουργήσει και έγκαυμα. Ναι, έτσι ακριβώς. Γιατί το δέρμα δεν είναι πάντα, δεν αντέχει πάντα. Σημαντικό έπαιζε η ζεστή ένδυση, δηλαδή βάζαν ζεστά ρούχα. Προσπαθούσαν να κρατήσουν τον οργανισμό τους ζεστό. Ναι. Και προκειμένου να μπορέσουν οι αρθρώσεις να είναι πιο εύκαμπτες. Πιο εύκαμπτες, ναι. Δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Δεν υπήρχαν φάρμακα να μπορέσουν να κάνουν τα θετικά. Απλά φαντάζομαι ότι δεν οδηγούσε στη θεραπεία, απλά στην ανακούφιση περισσότερο. Ναι, οι εντρεβές έπαιζαν σημαντικό ρόλο όσον αφορά τους τερματισμούς και τα αρθριτικά. Και πάμε λοιπόν στη γρίπη που μας έρχεται κάθε χρόνο εδώ και την παλεύουμε και πάλι αυτή. Ναι, φάρμακα δεν είχαν, αλλά αυτό το οποίο πιστεύαν ότι μπορεί να ωφελήσει ήταν η σωματική ακινησία, η κατάκληση με ζεστό χώρο, να είναι εξαπλωμένη, να είναι σκεπασμένη με βαριά βελέντζες, με τέτοια παπλώματα. Η εντριβή στην πλάτη με ινόπνευμα και το τρίψιμο. Τα οποία κάνουμε και τώρα. Ναι, βέβαια, το ίδιο τώρα. Το αίσθημα θερμότητας δημιουργούσε μια ανακούφιση για τα ρίγη που αισθανόταν, τους μυϊκούς πόνους, που ήταν τα συνοδευτικά της γρίπης. Τα ζεστά ροφήματα, το τσάι του βουνού επιτοπλίστων, ζεστό γάλα, αυτά ήτανε. Και όταν άρχισαν να βγαίνουν τα πρώτα χαπάκια με τις καλμαλίνες, πέραν και μια καλμαλίνη. Στην Αθηνά και χειρακίνη, για να γιατρεύεται καλύτερα και γιατί η κατάσταση επιδεινωνόταν. Ναι, προσπαθούσαν να αποφύγουν το κρύο και την έκθεση σε κρύα ρεύματα ή οτιδήποτε. Κοντά στο τζάκι συνήθως κοιμότανε για να αποφύγουν την επιπλοκή που ήταν η πνευμονία. Ναι, και υπήρχαν και πολλές ευκαιρίες να εκτεθούν σε ρεύμα, γιατί τότε πια με ένα τζάκι να ζεσταθείς, πώς ήταν να ζεσταθείς. σε ένα χώρο μόνο το σπίτι, βέβαια ήταν μικρά τα σπίτια, δεν μπορούσε να κάνει έτσι μεγάλη θερμότητα, δεν ήταν και σταθερή η θερμοκρασία. Ναι, δεν ήταν. Η δε συγχωρεμένη πεθερά μου, σε ό,τι αφορά τη ζέστη που εκπέμπει το τζάκι, έλεγε «Η μια μου πάντα καίγεται, η άλλη πονεί και δέρνεται». Έτσι ακριβώς. Ναι. Ήταν μόνο μπροστά ζέστη, από πίσω ήταν κρύο. Μόνο μπροστά και ήταν και επικίνδυνο να έχεις μόνο μπροστά, πίσω να είναι κρύο. Έτσι ακριβώς, ναι. Βέβαια, οι άνθρωποι έπρεπε να προστατευτούν από κάπου. Και πάμε λοιπόν σε αυτό το οποίο τρέμει ο καθένας μας όταν είναι στην εξοχή, μη βρεθεί μπροστά σε φίδι. Και τώρα έχουμε και τις διαφημίσεις, τα φίδια της Ελλάδος δεν είναι, μην τα σκοτώνετε, μην τα κάνετε κτλ. Για να μιλήσουμε λίγο για αυτά. Είναι τα δαγκώματα των φιδιών και τα τσιμπήματα των εντόμων. Στο χωριό μας όταν δεν λέγανε δάγκωμα φιδιού, λέγανε τσίμπημα. Έτσι είχε κυριαρχήσει η τοπική ορολογία, το τσίμπησε φίδι. Οι οχές κυριαρχούν στην Ήπεθρο. Συνήθως όταν του τσιμπούσε μια χιά, ένα φίδι, πολλές φορές δεν γνωρίζανε και τι φίδι ήτανε, κάναν το πρακτικό, δέναν μερικούς πόντους, μερικά εκατοστά πριν την πληγή στο χέρι, στο πόδι, σφιχτά με μια ζώνη, ένα σκοινί, μια λυσίδα, για να μην προχωρήσει. Έτσι πιστεύανε. Το δηλητήριο. Ναι, να μην προχωρήσει το δηλητήριο και προσπαθούσαν να ανοίξουν το σημείο και πατούσαν για να βγει το αίμα, γιατί πιστεύανε ότι το δηλητήριο είναι με τοπικό εκεί και ότι θα βγει με την πληγή που άνοιγαν για να φύγει το δηλητήριο. Πόσο αυτό ήταν αποτελεσματικό, ξέρουμε? Για να το κάνουν βέβαια οι άνθρωποι, κάτι ξέραν. Δεν έχουν αναφερθεί θάνατοι από τσιμπήματα, δαγκώματα ας πούμε φιδιών. Βέβαια είναι επώδυνο μπορούμε να πούμε. Και τώρα οι ειδικοί λένε ότι δεν είναι πολύ θανατηφόρα, μόνο σε ελάχιστες περιπτώσεις είναι. Ναι, αυτό ακούμε συνέχεια, ότι τα φίδια της Ελλάδος δεν είναι και αυτά τα οποία μπορούν να έχουν δηλητήριο και αυτά δεν είναι πια, το προλαβαίνει. Ναι, μετά δίνανε να πιει τσίπουρο ο ασθενής γιατί πιστεύουν ότι το ινόπνευμα είχε καταπραϊντικές ιδιότητες αλλά και τονωτικές. Τώρα δεν γνωρίζουμε αν όντως το ινόπνευμα οφείλει σε μια τέτοια... Το νοτικό δεν ξέρω, ναι. Αλλά εγώ φαντάζομαι ότι το έπαιρνε απλώς για να χαθεί λίγο από την πραγματικότητα ο ασθενής. Ναι. Τι να πω. Υπήρχε όμως μια παροιμία που έλεγε
ότι αν σε τσιμπήσει, δαγκώσει, δηλαδή σαπίτης, είναι ένα είδος μαύρης σοχιάς, τότε λέει ο θάνατος είναι αναπόφευκτος, λέει πάρε ένα φτιάρι να ετοιμάσει το θάνατο. Δηλαδή πιστεύανε ότι ήταν πολύ επώδυνο και ακραίο, δηλαδή οδηγούσε σε θάνατο το τσίμπημα. Ο σαπίτης, ναι, ίσως. Έτσι είχαν δώσει αυτή την ονομασία οι κάτοικοι. Ναι, γιατί σάπιζε ενδεχομένως ναι, ήταν πάρα πολύ ισχυρό το δηλητήριο. Το δηλητήριο. Όταν τα τσιμπούσαν ο σκορπιός, συνήθως πιστεύουν ότι άμα πιείς πολύ νερό θα είναι λιγότερο επώδυνο το τσίμπημα. Βέβαια μου διαζε όλο το κορμί, βάζανε κανένα λάσπη συνήθως στο μέρος του τσιμπήματος για να καταπραίνει λίγο αυτό, αλλά έπρεπε να περάσει τουλάχιστον 24ωρο για να περάσουν οι παρενέργειες του τσιμπήματος. Και ενδεχομένως να πιείς πολύ νερό και να ουρίσεις να φύγει το δηλητήριο. Πιθανό να ήταν και αυτό. Να ήταν μια λύση που μέσα από τη λογική των πραγμάτων. Την πρακτική ή αυτό που πιστεύανε, ναι. Βέβαια για τα κεντρίσματα των μελισσών και των σφίκων, βάζαν λίγο λάσπη, κομπρέσεις με κρύο νερό. Είχε βέβαια φαγούρα, δεν έχουν αναφερθεί, ας το πούμε, θάνατοι από εκτός και αν είσαι αλλεργικός, που πρίζεσαι, αυτό είναι επικίνδυνο. Ναι, τότε δεν έχουν, από ό,τι ξέρω δεν είχαν εμφανιστεί δηλαδή θάνατοι από αλλεργίες. Από μέλισσες. Ναι. Επάνω σε εσάς υπήρχαν από τότε μελίσια. Ναι, είχαμε μελίσια από πολύ παλιά, ναι. Mm-hmm. Οπότε είχατε και το κερί, είχατε και τα... Ναι, είχαμε, ναι. Και πάμε λοιπόν στις δηλητηριάσεις από χόρτα και θέλω να μου πεις αν υπήρχε κανένα περιστατικό που να το γνωρίζεις. Μάλιστα. Από χόρτα αναφερόμαστε στο κόνιο που στην τοπική διάλεκτο το λέμε μαγκούτα, το λένε και σε άλλη το κόνιο χωριά, που δώσαν στο Σοκράτη. Ναι, λέγεται αλλιώς μαγκούτα στα Κρανιώτη. Ναι, είναι ένα φυτό το οποίο έχει ένα άσπρο λουλούδι. Οι άνθρωποι ξέρανε ποιο είναι, αποφεύγαν να το μαζέψουν γιατί είναι τρομερά τοξικό και επικίνδυνο γιατί πεθαίνεις αμέσως. Υπήρχε μια καταγραφή στο χωριό ότι μια οικογένεια κατανάλωσε κατά λάθος όταν μάζεψε χόρτα απ' έξω για πίτα κτλ. Έβαλαν και μαγκούτα μέσα, το κόνιο και πέθαναν, να πούμε, 2-3 άτομα. Μέχρι και τα ζώα τα ίδια αντιλαμβάνονται όταν βοσκούνε την επικινδυνότητα και την τοξικότητα που εκπέμπει το κόνιο και δεν το τρώνε, το αποφεύγουν. Ναι, είναι ένα τρομερά επικίνδυνο φυτό το οποίο υπάρχει στην επαρχία. Δεν υπάρχει σωτηρία μετά την κατανάλωση. Ένα ακόμα που ήταν τα μανιτάρια, τα οποία στο χωριό τα λέμε παλαβομαρτάρες. Γιατί παλαβώνεις. Ναι, δηλαδή ζαλίζεσαι, δηλαδή έχεις παραισθήσεις. Ορισμένες φορές τα τρώγαν και τα ζώα και πηγαίναν έτσι σαν μεθυσμένα. Περιστατικά θανάτου από δηλητηριώδη μανιτάρια δεν υπήρχαν, αν και τα αποφεύγαν οι κάτοικοι. Λίγοι ήταν αυτοί οι οποίοι τα τρώγανε. Τρώγαν μανιτάρια γενικά. Όχι, ελάχιστοι. Δεν το είχαμε στη διατροφή μας. Εάν κατανάλωναν τα ζώα, τα μανιτάρια, τα ζώα μπορούσαν και να πεθάνουν. Πιθανόν, αλλά πριν πεθάνουν τα φροντίζαν να τα σφάξουν για να τα καταναλώσουν. Τώρα κατά πόσο ήταν ασφαλής η κατανάλωση του κρέατος, αυτό ελέγχεται. Ναι. Και για τους ειδωθήνες, το απόστημα. Ναι, το απόστημα το λέγανε δοηθήνες, είτε επιστημονική, ας το πούμε, ορολογία. Χολκό ήταν στα κρανιώτικα. Όταν έβγαινε ένα απόστημα, ανεξήγητο, έτσι, για διάφορους, μπορεί να ήταν από μία τρίχα συνήθως, που βγαίνει πίο στην βάση, το βάζαν, το καλύβαν με μία φλούδα κρεμμυδιού με λίγο λάδι. Θεωρούσαν ότι αυτό το επίθεμα το μαλακώνει και βοηθούσε να σπάσει, δηλαδή, και να βγει από μόνο του, να μην το σπάσουν δηλαδή από ο άνθρωπος, να μην κάνει η δικιά του παρέμβαση. Ακόμα με η πίεση με τους αντίχερες ήταν που βοηθούσε να βγει το πίο για να καθαρίσει. Ανάμεσα στα άλλα που χρησιμοποιούσαν ήταν η κατράνη. Τι είναι η κατράνη? Είναι αυτό Ήταν ένα μαύρο υγρό το οποίο ήταν. Το πετρέλαιο, ναι, το οποίο το βάζανε σαν επίθυμα κτλ. Και αυτό ορίμαζε. Ναι, το χρησιμοποιούσαν κατά κόρον. Την κατράνη θεωρούσαν θεραπευτική στα χωριά, δηλαδή κάθε σπίτι είχε και μια μικρή ποσότητα κατράνης. Ναι, λάδι πέτρας και αυτό. Έτσι είναι, λάδι πέτρας θα μπορούσαμε να πούμε. Και ακόμα κατασκεύαζαν και μία αληφή. Ναι. Και κάτι άλλο βλέπω εδώ. Ναι, από λάδι και σκόνη θυμίαμα. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο ήταν αποτελεσματικό.
το θυμίαμα το θρηματίζανε, με λίγο λάδι το κάνανε μια μικρή αληφή και το βάζανε πάνω στο απόστημα. Τώρα κατά πόσο αυτό ανακούφιζε. Ναι, εμείς το λέμε, δεν ξέρουμε τι αποτέλεσμα είχε. Και ακόμα γινόταν και χρήση του μεδούλη, ειδικά από αυτό βλέπω, το μεδούλη από το γουρούνι. Ναι, από το γουρνοσιάουλο, τους αγώνες, Ναι. το οποίο κακό δεν έκανε, αλλά πιστεύω ότι χρησιμοποιούνταν σαν γράσο, ας το πούμε, σαν ένα μαλακτικό και αυτό. Σαν επούλωνε την πληγή, την μαλάκωνε και την έκανε πιο καλιά. Πιο ανεκτική. Ναι, αποφεύγαν να κάνουν, πώς το λένε, να το πλύνουν με νερό. Και αυτό δεν ξέρω τώρα εμπειρικά είναι σωστό να μην το πλύνεις με νερό, αλλά συνήθως το πλέναν με ενόπνευμα και τσίπουρο που απολυμμένει. Έχει το ενόπνευμα, ναι. Έχει το ενόπνευμα και είναι σαν να βάζεις σημερινά καθαριστικά. Ναι, καθαριστικά. Και πάμε τώρα στα εγκάβματα. Και για τα εγκάβματα είχαν κάτι. Στα εγκάβματα, όταν ήταν ένα μικρό παιδί πάθαινε κάποιο έγκαυμα και υπήρχε μια θυλάζουσα μητέρα, το μητρικό γάλα το χρησιμοποιούσε σαν επάλυψη, ας το πούμε. Αλλά το πιο συνηθέστερο ήταν η χρήση του βουτύρου, του ανάλωτου βούτυρου, το οποίο ήταν σαν μια αληφή, το οποίο μαλάκωνε και περιόριζε την καύση, ας το πούμε, που ένιωθε στο δέρμα ο ασθενής. Ναι, για το βούτυρο το εφάρμοζα εγώ στα εγγόνια μου κάθε φορά που έπεφταν, προκειμένου να μην πριστεί το μέρος. Βάζαμε το βούτυρο επάνω και ήταν θαυματουργό. Θαυματουργό, δεν έκανε ούτε πρίξιμο, ούτε μαύρισμα. Ούτε, ναι, έτσι αν το βάλεις εκείνη τη στιγμή. Και ακόμα το χρησιμοποιούμε και εμείς και η γυναίκα μου το χρησιμοποιεί εδώ στην εγγονία. Το χτυπάει και βάζει λίγο επάλυψη με βούτυρο. Και για το κάψιμο δεν ξέρω αν το έχεις εδώ. Και με λάδι, αλλά και λάδι σκέτο, αλλά και ντομάτα. Ντομάτα όχι, δεν είχα. Στη φρέσκια ντομάτα και αυτό εξαφανίζεται, φεύγει. Ανακουφίζει ενδεχομένως. Ναι. Ένα παράξενο το οποίο έχει καταγραφεί είναι ότι χρησιμοποιούσαν το αίμα από το λυρί του κόκορα. Δηλαδή, σφάζανε έναν κόκορα λίγο και το. Σπάνιο ναι, αυτό. Βέβαια, ναι. Τώρα δεν ξέρω πώς το σκεφτήκανε ή πώς πέρασε αυτό στην λαϊκή ιατρική, αλλά το χρησιμοποιούσαν και λένε ότι είχε και αποτελέσματα. Τώρα, γιατί λένε το αίμα, το αίμα θα ήταν το ίδιο. Και όχι τον ίδιο τον κόκορα ή το κοκόρι, το κοτόπουλο γενικά. Κοίταξε να δεις, το αίμα δεν πάβει να είναι κάτι το οποίο, εντάξει, δεν είναι κακό. Ναι. Δεν είναι κακό και να το βάλει κανείς. Και πάμε στα εξαίματα, τα εξαίματα που είναι πραγματικά βασανιστικά. Τα εξαίματα, υπήρχε μια σχετική λέξη στην Κρανιά, τις λέγανε κουλόθρες και πήρε το όνομα από το στρογγυλό σχήμα που θύμιζε μια κουλούρα. Ήταν τοπικά εξαίματα. Σε στρόγγυλη, ναι. Κυκλική μορφή, ήταν εποχιακά, στα χέρια, στο πρόσωπο, έτσι, από τον ήλιο. Άλεφαν τις εποχιακά, αλλά και μόνιμα καμιά φορά. Μερικές φορές, ναι. Και μόνιμο το έξαιμα. Και εκεί είναι η ταλαιπωρία η μεγάλη. Το υλικό το οποίο χρησιμοποιούσαν ήταν η μελάνη. Πιστεύουν ότι η μελάνη... Μελάνη από τη σουπιά ή το μελάνη που γράφανε κανονικά. Το μελάνη που γράφανε. Ναι, και ακόμα νομίζω και τώρα στα βρέφη όταν συγκαίγονται, πολλές φορές χρησιμοποιούν και μελάνη. Ναι, είχε θεραπευτικές ικανότητες. Όχι το ιόδιο, η μελάνη. Όχι, το μελάνι. Μάλιστα. Αυτό ας τα ακούσουμε όσοι. Είπαμε ότι αυτά δεν τα προτείνουμε. Όχι, δεν τα προτείνουμε, απλώς τα βάζουμε όλα υπό αίρεση, αλλά γιατί όχι. Και πάμε τώρα στο έλκος του στομάχους αυτούς. Το έλκος δεν υπήρχε σαν επιστημονική ορολογία, δεν μπορούσαν να το καταλάβουν οι άνθρωποι, δεν υπήρχε δηλαδή γνώση. Στομαχόπονο. Ναι, το οποίο το μόνο που κάνανε ήταν να διπλωνόταν στη μέση και προσπαθούσαν έτσι με πολλή υπομονή να περάσει ο πόνος, να καταλαγιάσει ο οξύς ο ρυθμός και την κατάσταση αυτήν στον πόνο στο μάχη το λέγανε σφαϊό ή ξέρω εγώ ότι κάτι σαν που σφάζει κάτι, σαν σφάχτης. Ναι. Συνήθως πέραν μετά μια εμπειρική δίαιτα, δηλαδή λίγο ανάλωτο φαγητό, λίγο δηλαδή πιλάφι. Πρότειναν το πιλάφι χωρίς αλάτι,
ανάλατο, δηλαδή ό,τι Ναι, ναι, κάνουμε ναι. και τώρα. Και τώρα, ναι. Ένας λαπάς, ας Ναι, έτσι πούμε, θα ακριβώς. σου κάνει καλό, γιατί απλά δεν είχε οξύ, δεν είχε... Δεν υπήρχαν τα φάρμακα για να καταπολεμήσουν το έλκος. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι υπήρχε έλκος στο μάχο και έλκος 12 ακτυλό. Ότι υπήρχε πληγή. Υπομέναν με πολύ υπομονή τον πόνο. Και το τσούξιμο, το Σε ελάχιστες κάψιμο. περιπτώσεις, αν πηγαίναν σε μια μεγάλη πόλη, μπορεί να πηγαίναν σε κάποιο γιατρό, ο οποίος να τους έδωνε τη γνωμάτευση ότι υπάρχει έλκος. Τι ταλαιπωρία για τους ανθρώπους, χωρίς γιατρούς. Και πάμε λοιπόν στην ελονοσία που εδώ τουλάχιστον στη Θεσσαλία την είχαμε και στα χωριά, ειδικά του Κάμπου. Ναι, ήταν πάρα πολύ. Παρόλο που η Κρανιά είναι ορεινή. Και μου κάνει εντύπωση που είχε ελονοσία η Κρανιά. Υπήρχαν έτσι κρούσματα ελονοσίας. Βέβαια κυκλοφορούσε τότε το κινήνο σε βαζάκια. Οι κάτοικοι με τσιγαρόχαρτο κάνανε αυτοσχέδια χαπάκια, με βάζανε μια μικρή ποσότητα κινήνου. Και τα παίρνανε. Ήταν χύμα, δηλαδή ήταν σκόνη σε χαπάκια. Και πολύ τολμηροί κάναν μια δική τους, ας το πούμε τώρα, ποτινά πατέντα. Πέραν ένα μπουκαλάκι με 100 δράμια τσίπουρο ή κονιάκ, βάζαν μέσα σκόνη, το οποίο το κάνανε, κατέβαναν σαν σαΐκερ και το πίνανε. Και αυτό βέβαια έχει σαν αποτέλεσμα πάρα πολύ να είναι μεθυσμένοι. Τους πήραζε, δεν είναι και δυνατό, γιατί νόμιζα ότι όσο πιο πολύ η ποσότητα πιείς κινήνο, γιατί είναι και, πώς το λένε, στιφό, είναι πικρό, ναι. Τώρα, εντάξει. Τώρα η αποτελεσματικότητα ήταν αμφίβολη. Συνήθως το πέρανε και με λίγο καφέ ή λίγο ζάχαρη, βάζαν λίγο έτσι να είναι πιο στη ζάχαρη. Η ζάχαρη, το γλυκό επιδίνωνε την κατάσταση αντίθετα, αλλά με το τσίπουρο δεν το ήξερα. Και ομολογώ ότι διασκέδαζαν λιγάκι την όλη δυσκολία της κατάστασης στον πυρετό. Αν υπήρχε υψηλός πυρετός μετά από ελονοσία, το καταπολεμούσαν με ρετσινόλαδο, το οποίο πουλούσαν στα μπακάλικα. Τώρα, βέβαια, ακόμα φροντίζανε να είναι ντυμένοι με βαριά ρούχα, γιατί πιστεύανε ότι η ζέστη βοηθάει. Η ζέστη στη Θέρμη είναι καλύτερη, αλλά δυστυχώς η ελονοσία ήταν άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα, ναι. Αλλά ευτυχώς δεν είχαμε πάρα πολλά κρούσματα, αλλά υπήρχαν. Υπήρχαν και σε εσάς. Και πάμε τώρα στα εντερικά, στον Κυλόπονο, στη Διάρρη, δυσεντερία, δυσκυλιότητα. Και να ξεκινήσουμε από τον Κυλόπονο. Ναι, στην Κρανιά έχουμε μια δοξασία, λέμε ότι με πόνισε η ψυχή, έχουμε την εντύπωση ότι η ψυχή είναι στο στομάχι. Μια έτσι, ναι. Δηλαδή ότι νιώθουμε ένα σφίξιμο στο στομάχι. Τώρα αυτό πώς έχει περάσει έτσι σε εμάς, με πόνισε η ψυχή, έτσι, και εννοείται ότι στο στομαχόπονο, έτσι. Ξέρεις, οι Γάλλοι όταν θέλουν να πούνε ότι πονάει το στομάχι τους, λένε «j'ai mal au cœur», δηλαδή πονάει η καρδιά μου. Αυτοί έχουν αλλού, τοποθετούν αλλού. Ναι, αλλά και επειδή και εμείς λέμε το η ψυχή, ενδεχομένως κάπου εκεί στο μέσο... Κάπου στα εσωτερικά, στα εσωτερικά όργανα του ανθρώπου. Ναι, κάπου εκεί πιστεύαν ότι κάτι κοέδρευε η ψυχή και η... Συνήθως... Τι έβαζαν λοιπόν για τον Κυλόπονο που ήταν και κάποια επικίνδυνα από αυτά. Πέραν μια κεραμίδα την οποία την θερμαίνανε και μετά την τυλίγανε με μία ποδιά ή ένα ύφασμα και τη βάζαν πάνω στην γελιακή χώρα. Πολύ επικίνδυνο, Παναγία μου, πάρα πολύ επικίνδυνο. Για να δημιουργηθεί η θερμότητα και να διατηρηθεί. Ναι. Ακόμη τη βάζαν μέσα σε ένα πύληνο σκεύος, μια χόβολη η οποία ήταν σε αποδρομή, δηλαδή έσβηνε σιγά σιγά και τη βάζανε πάνω στο αυτό και αυτό βέβαια ήταν και αυτό επικίνδυνο. Πολύ επικίνδυνο γιατί μπορεί να ήταν σκολικοδίτιδα. Ναι, μπορεί να ήταν σκολικοδίτιδα και την οποία η σκολικοδίτιδα θέλει κρύο και όχι ζέστη. Εγώ, επειδή μικρός είχα έτσι πολλά, με πονούσε σκολικοδίτιδα. Ήρθε η ώρα να μου πεις την εμπειρία σου. Η γιαγιά μου τότε πήρε μια ζεστή κεραμίδα, τη ζέστηνε, μια κεραμίδα, την ζέστηνε, την έβαλε πάνω στη σόπα, ζεστάθηκε, την τύλιξε μια ποδιά που την έβαζε εδώ στην δεξιά εδώ που με πονούσε. Αυτό με πονούσε παραπάνω. Ευτυχώς άντεξα, ήμουν και γερός οργανισμός, πως ευτυχώς δεν έσπασε δηλαδή η σκολικοειδής απόφυση, να γίνει, ας το πούμε, διάχυση του οποίου και να έχουμε τραγικά αποτελέσματα. Τραγικά αποτελέσματα. Δηλαδή δεν μπορούσα να καταλάβω τι ακριβώς είναι. Μπορεί να ήταν κολλικός, όπως λένε, σκολικοειδίτιδας. Δηλαδή δεν ήταν. Αυτοί νόμιζαν πως ήταν κρυόπονος. Κρυόπονος, ναι. Ναι.
Και πάμε λοιπόν στην διάρρεια. Τι χρησιμοποιούσαν, ποια ήταν τα στυπτικά? Ναι, ήταν η φλούδα ροδιού και κιδουνιού, η βρασμένη φλούδα ροδιού και λοιπόν κιδουνιού. το κιδόνι. Αυτό το κάναμε και μέχρι πρόσφατα και τώρα μπορεί κανείς να το πάρει και να το πιει. Τουλάχιστον δεν κάνει κακό. Ναι, και βρασμένη αγριάδα. Και αυτό λέγανε ότι προσφέρει μια ανακούφιση όσον αφορά την διάρρεια. Ο πικρός καφές, το μαύρο τσάι, το ρύζι σχέτο, το ρύζι, το ναι, λεμόνι. το καλαμποκίσιο, το ψωμί πιστεύανε με την ούρδρα. Ούρδα ήταν το αλατισμένο, το τυρί, το φρέσκο, ότι πρόσφερε μια ανακούφιση όσον αφορά τη διάρρεια, βοηθούσε. Μάλιστα. Με το φρέσκο, το αλατισμένο, το τυρί, τι ωραίο Ναι. που είναι. Και το ανάλατο. Έτσι, ωραίο. Και πάμε λοιπόν στην δυσεντερία. Τι είναι η δυσεντερία? Είναι μια δύσκολη κατάσταση με έντονους κοιλιακούς πόνους και συνήθως μπορεί να υπήρχε και αίμα στη βλένα, στα κόπρανα. Εδώ πίνανε αφέψιμα από φλούδα ρόδιου και κιδόνι και θεωρούσαν το βρασμένο τσίπουρο με μαύρο τσάι ήταν μια άλλη μία. Το μαύρο τσάι ήταν Ναι. είναι το πιο στυπτικό, ναι. Και νομίζανε ότι αν φάνε ένα λεμόνι ολόκληρο μαζί με τη φλούδα και μάλιστα με άδειο στομάχι, είχε αποτελεσματικότητα όσον αφορά τη δυσεντερία. Τώρα κατά πόσο αυτό ήταν αποτελεσματικό δεν το ξέρω. Και ποιος το άντεχε να το φάει. Και μάλιστα μετά από τέτοια ταλαιπωρία ποιος είχε όρεξη να καταναλώσει τέτοιο πράγμα. Και πάμε λοιπόν στη δυσκυλιότητα, την αντίθετη ακριβώς. Ναι, χρησιμοποιούσαν το άλας Αγγλίας, ένα ειδικό αλάτι, τα μαγνήσια ή του ρετσινόλαδο. Βέβαια ήταν πολύ δυσάρεστη η οσμή, αλλά με προσπαθούσαν έτσι με διάφορους τρόπους να τα πάρουν. Στη μύτη και το καταπίνανε. Ναι, το καταπίνανε, ναι. Βάζαν ορισμένοι λίγο ξύδι στο μείγμα, γιατί πιστεύουν ότι το ξύδι, ο όξος, αυτό δημιουργούσε βοηθητικό, υποστηρικτικό ρόλο, ας πούμε, σε αυτό. Σωστά. Τώρα κατά πόσο ήταν αυτό, αλλά νομίζω ότι δύσκολα η δυσκυλιότητα και καταπολεμούνταν μόνο με το βραστό το ρύζι, ας πούμε. Αυτό είχαν, ή το άσπρο το ψωμί ή το τυρί, δηλαδή προσπαθούσαν να βρουν κάτι τροφές στερεές που να μην διαγείρουν το έτσι. Εδώ τώρα στη δυσκυλιότητα έπρεπε να διαγερθεί το έντερο, αλλά έβαζαν λέει και σαπούνι πράσινο. Ναι, πέραν το πράσινο σαπούνι, το πλάθανε και το κάνανε σαν ένα υπόθετο. Σαν υπόθετο. Το οποίο το βάζανε, ας το πούμε, και στα μικρά παιδιά και ακόμα νομίζω και χρησιμοποιείται και ακόμα και τώρα. Και εγώ νομίζω ότι αν δεν υπάρχει. Ήταν βοηθητικό, ας πούμε, όσον αφορά στο να προκαλέσει ερεθισμό και να κινητοποιήσει το έντερο. Και έχουμε κάτι πολύ σοβαρό, την επιληψία. Ναι, το οποίο πώς την αντιμετώπιζαν, σίγουρα τη φοβόντουσαν. Ναι, ήταν ο σεληνιασμός, το λέγανε χάλι. Δεν μπορούσαν να δώσουν μια επιστημονική ονομασία, δεν γνωρίζανε, ας το πούμε, ότι ήταν μια αρρώστια. Δεν υπήρχαν διαθέσιμα φάρμακα φυσικά. Το ρίχναν στην μεταφυσική, στην θρησκεία. Καταφεύγανε, υπήρχε φόβος όταν υπήρχαν οι κρίσεις δηλαδή επιληψίας. Συνήθως κατέφευγαν στα μοναστήρια, στο Βαλέτσικο, στην Ανάληψη, κάναν την εγκύμηση, κοιμόταν εκεί δηλαδή. Κοίμιζαν το παιδί, τον Πάσχο. Ναι, δεν υπήρχαν, ας το πούμε, γιατροί και δεν υπήρχε επιστημονική εξήγηση σε αυτούς τους ανθρώπους. Η ερμηνεία και δεν μπορούσαν να το δώσουν. Το θεωρούσαν έτσι ένα μεγάλο βάσανο και μια πνευματική έτσι, δοκιμασία, σκληρή ήτανε. Μα και περισσότερο είχαν την, πώς το λένε, το είχαν ρίξει προς την πίστη παρά προς την ιατρική φροντίδα, γιατί τότε δεν υπήρχαν και οι κατάλληλες γνώσεις για την καταπολέμηση αυτής της επιληψίας. Ναι. Και πάμε τώρα στον ύκτερο. Ο ύκτερος. Ναι, ήταν η κυτρινάδα. Το κυτριναδάκι που λέμε. Το κυτριναδάκι. Η χρυσή. Συνήθως, τη χρυσή, κόβανε το χαλινό που υπήρχε κάτω από τη γλώσσα. Μια πρακτική δύσκολη. Τι λες. Ναι, δεν ξέρω τώρα κατά πόσο ήταν αυτό. Δεν ήξερα αυτό. Δύσκολη, τολμηρή πράξη. Ακόμα καταφεύγαν στην Πικραγκουριά, έχει ένα βολβό, ένα λοβό έτσι, το οποίο έχει σπουράκια μέσα. Ναι, σπουράκια. Και έχει τα έκαναν τα σπουράκια. Τα οποία τα ρουφούσαν από τη μύτη. Επικίνδυνο. Τρομερά επικίνδυνο, το οποίο αυτό έβγαζε μια συνεχή καταρροή κίτρινου υγρού και πιστεύουν ότι αυτό
καθάριζε τον ίκτρο. Νομίζω είναι τρομερά επικίνδυνο αυτό. Αυτό το ηγμόριο, ναι, αλλά όχι το ίκτερο. Ναι. Έλα, ναι. Γιατί ο ίκτρος είναι στα μωρά που γεννιούνται, το ξέρουμε. Και, τα λέμε πάντα ότι αυτά είναι λαογραφικά, δεν είναι θεραπευτικές και μας εκπλήσει, και δεν προτείνονται, έτσι. Δεν προτείνονται, αλίμονο. Και πάμε τώρα στους κάλους, δόξα τω Θεώ, τώρα υπάρχουν άνθρωποι που μας περιποιούνται. Ναι. Τότε γινόταν αλλά ο κάλος. Τότε που δεν είχαν οι άνθρωποι παπούτσια κάτω από το πέλμα. Ήταν δύσκολα, ναι. Με ένα ξεραφάκι προσπαθούσαν να τους καθαρίσουν. Ιδιαίτερη περίπτωση αποτελούσε ο λεγόμενος αρέτσικας που έβγαινε ανάμεσα στα δάχτυλα. Αρέτσικας. Ναι, έτσι το λέγανε, στα πέλματα και στα δάχτυλα των ποδιών και των χεριών. Δημιουργούσε πόνο και συνήθως τον έκαιγαν με το τσιγάρο από πάνω γιατί ήταν σκληρό. Ή με την ίσκα. Η ίσκα είναι ένα είδος μύκητας ή κορμούς δέντρων που το ξέρανε και το χρησιμοποιούσαν παλαιότερα σαν φυτίλι στο τσακμάκι και αυτό το βάζανε φωτιά στο Παναγία. Έτσι. Βασανισμός. Έτσι ακριβώς. Ήταν κάτι επώδυνο, αλλά δεν υπήρχε κάτι άλλο να μπορέσουν. Σε κάτι πιο χρήσιμο θα έλεγα, δεν ξέρω. Στον κεφαλόπονο, η κρανία, πώς περνούσε. Συνήθως το πιο συνηθές ήταν να το σφίξουν με ένα μαντίλι το μέτωπο, σφιχτά. Και αυτό πιστεύανε ότι τραβούσε τον πόνο, το ανακούφισε τον πόνο. Είχε μία εξήγηση αυτό, θα έλεγα, ότι δηλαδή όταν πονάμε το αγγείο διαστέλλεται και προσπαθούσαν να συσταλούν τα αγγεία έτσι, να τα συστήλουν για να... Με ένα μαντίλι και μετά ήταν και επίθεμα στο μέτωπο βουτυγμένο σε ξύδι. Μπορεί. Και αν υπήρχε έντονος κεφαλόπονος, τότε το ρίχναν στη μεταφυσική, είπαμε στο γύτεμα, που σε εξεμάτιαζε, ας το πούμε. Και περνούσε. Και περνούσε. Με τις σούβλες και τα λοιπά. Είχαν την παρηγοριά. Πιστεύαν ότι ο κεφαλόπονος περνούσε και με το γύτεμα. Και με το γύτεμα. Τώρα, φαντάζομαι ότι τα πιο συχνά ήταν τα κρυολογήματα. Συνάχη, βήχας. Ναι. Και στη χειρότερη περίπτωση πνευμονία ή πλευρίτιδα. Να τα πούμε όλα μαζί σχεδόν να αυτά. Να τα πούμε. Έδωνα συνήθως ζεστά ροφήματα για να ανακουφιστεί ο οργανισμός. Κομπρέσες εξωτερικές για να ανοίξουν τα ορθούνια εδώ στο πρόσωπο. Κομπρέσες με ενόπνευμα τσίπουρο. Ναι, συνήθως ρουφούσαν τσίπουρο από τις μύτες. Άλλη μία, ας το πούμε και αυτό. Είναι λίγο, πρέπει να το αντέξεις για να το κάνεις. Ναι, το οποίο πρόσφεραν βέβαια τοπική, προσωρινή, ας το πούμε, ανακούφιση. Ναι, άνοιγαν τα ηγμόρια. Η σύνηθες ήταν οι εντριβές με ενόπνευμα και τσίπουρο στο στήθος της πλάτης. Τα κάνουμε και τώρα. Και το πόντς ήταν το βρασμένο τσίπουρο με ζάχαρη, το οποίο ήταν πολύ αποτελεσματικό, αλλά για να το πιείς έπρεπε να είσαι και λίγο δυνατός οργανισμός. Συνήθως οι άντρες το πήρανε. Αν, πώς το λένε, είχες πλευριτωθεί, λέμε, από την μπούντα, από την υγρασία που κοιμώσουν έξω στην Ήπειθρο ή ήταν τα δωμάτια υγρά, δεν ήταν επαρκώς θερμαινόμενα, τότε λέγανε ότι υπάρχει πλευρίτωμα, προσπαθούσαν πάλι με πολλές εντριβές, τριψίματα, να μπορέσουν να, πούμε, να ανακουφιστούν οι άνθρωποι. Δεν υπήρχε και κάτι, ας το πούμε. Φοβόταν βέβαια την πνευμονία και όταν ερχόταν η πνευμονία, επειδή δεν υπήρχε γιατρός και ήταν πολύ δύσκολο να υπάρχει πρόσβαση σε γιατρό για να καλέσουν για φροντίδα, πάλι οι βεντούζες ήταν το επόμενο θεραπευτικό μέσο, οι εντριβές πάλι με τσίπουρο και με το ενόπνευμα στην πλάτη κτλ. Και μάλιστα το τσίπουρο, όχι το μεταβρασμένο, το πολύ σκληρό. Η μετάβραση είναι το πολύ σκληρό. Και φροντίζουν να το σκεπάσουν για να υπάρχει έντονη εφίδρωση, γιατί πιστεύουν ότι με το που υδρώσεις φεύγει. Δεν υπήρχε, είναι και πολύ λάθος αυτό. Και θεωρούσαν σημαδιακή τη 13η ημέρα, ότι αν αντέξεις, ας το πούμε, θα μπορέσει να αντέξεις 12 μέρες. Ναι. Και αν υπήρχε κάποιος παλιός νοσοκόμος που είχε κάνει στο στρατό πρακτική, μπορεί να σου έκανε καμία καρδιοτονοτική ένεση που ήξερε να σε ανεβάσει λίγο έτσι, τον οργανισμό, να τον δυναμώσει. Ακόμα χρησιμοποιούν και το σλοάνς που ήταν ένα... Τι είναι το σλοάνς αυτό? Ναι, ήταν ένα αμερικάνικο υγρό αναλγητικό που κυκλοφορούσε στα τέλη του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου αιώνα. Ήταν για εξωτερική μονοχρήση που περιείχε καμφορά, μενθόλη
και εθέρια έλαια. Σαν το VIX δηλαδή. Ναι, κάπως έτσι. Ήταν μόνο που ήταν μόνο για εξωτερική χρήση, όχι εσωτερική. Μπράβο, θεωρούταν εξωτερική. τρομερά αποτελεσματικό για εντριβές και το χρησιμοποιούσαν κατά κόρον. Και για τις χιονίστρες και τα κρυοπαγήματα. Είναι όταν ήταν εκτεθειμένοι στα χιόνια, στο πολύ κρύο, παγώνανε από τις ξεροπαγιές που λέγανε. Τα άκρα πρώτα. Τα άκρα, ναι. Προσπαθούσαν λίγο στη φωτιά, έτσι, όχι πολύ απότομα. Όχι απότομα, γιατί... Πέραν ένα κλαδί σικιάς, το οποίο το θερμαίνανε και από τους χυμούς της σικιάς πιστεύανε ότι όταν το ανοίγανε και το πάνω στο σώμα ότι ζεσθενόταν. Το έδειξε ότι η εφαρμογή μπορεί να έχει αυτό και τι προκαλούσε υπερημία. Και να μιλήσουμε και για τη λιποθυμία, γιατί νομίζω ότι τελείωσε και η εκπομπή μας. Εκτός κι αν θέλεις να πούμε λίγο για το... να επιλέξεις κάτι άλλο. Να πούμε λίγο για την, πώς το λένε... Τον πονόδοντο μήπως. Όχι. Να πούμε για τα χειρουργική, για την ορθοπαιδική. Για την ορθοπαιδική να πούμε, ναι. Το οποίο ήταν ένα ξεχωριστό κομμάτι. Γιατί είναι άλλο κομμάτι. Ναι, όταν έβγαινε ένα χέρι από τον αγκώνα ή το πόδι από το γόνατο. Το βγάλσιμο που λέμε. Γινόταν θερμόλουτρο, μαλάξεις με λάδι στο εξαθρωμένο μέρος και μετά με κατάλληλες κινήσεις ο θεραπευτής, ο πρακτικός, λοιπόν, το ξανάβαζε στο φράγο, ακουγόταν ένα κρακ και έμπαινε. Μετά έβαζε ένα έμπλαστρο, αυτό που ήταν το αυγό, το σαπούνι, το γιδόμαλο, που ήταν σαν γύψο στερεωτικό, το οποίο έμεινε μετά 15-20 μέρες για να μπορέσει να γίνει. Το ίδιο γινόταν και για το στραμπούλιγμα βέβαια, αλλά όταν γινόταν ένα κάταγμα, τότε πάλι με θερμόλουτρο, έτσι, με ήπιες μαλάξες, προσπαθούσαν να βρει ο θεραπευτής που είναι τα κόκαλα που σπάσανε, να τα εισιάξει. Τα έβαζε με σανιδά. Τα έβρισκε. Ναι, συνήθως έβαζε σανιδάκια περιφερειακά του μέλους, τα έδαινε και έβαζε και πάλι αυτό το αυγοσάπονο που ήταν σαν γύψος και μετά από 15, 20, 30, 40 μέρες ανάλογα υπήρχε αποτέλεσμα έτσι αρκετές φορές. Έκανε νάρθηκα δηλαδή. Ένα νάρθηκα υποτυπώδη. Ναι. Και πολύ καλό μάλλον. Ναι, γιατί... ήταν πολύ αποτελεσματική, πάρα πολλοί άνθρωποι είδαν θεραπεία από αυτούς τους ανθρώπους. Αν και μερικές φορές υπήρχαν αποτυχίες, αλλά δεν μπορούμε να τους κατηγορήσουμε για κάτι όταν δεν έχουν σπουδάσει ιατρική. Και η πρακτική αυτή συνήθως την βλέπανε και οι ίδιοι όταν είχαν ζώα. Όταν ένα ζώο έσπαζε ένα πόδι, ο κτηνοτρόφος, ο Τζομπάνος εκεί πέρα, για να μην το σφάξει, έκανε ένα υποτυπώδη, νάρθηκα με ξυλάκια, με τέτοια πράγματα για να βοηθήσει έτσι υποστηρικτικά το ζώο. Πολύ, αυτά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, σήμερα μιλήσαμε για τη λαϊκή ιατρική, αναφερθήκαμε σε ένα σωρό πράγματα. Εγώ θα πω ότι είπαμε πολλά, μην τα εφαρμόσετε όλα, γιατί δεν είναι όλα, όχι μόνο δεν είναι αποτελεσματικά, αλλά μπορεί να είναι και επικίνδυνα για την ζωή μας, αλλά οι παλιοί, οι προγονείς μας, όπου δεν υπήρχαν οι γιατροί και τα φάρμακα, τα εφάρμοζαν και πολλά από αυτά πήγαιναν πολύ καλά. Πήγαινε πολύ καλά ο ασθενής ή ο πάσχων. Θέλω να σε ευχαριστήσω θερμότατα. Εγώ ευχαριστώ. Να πω ότι η δουλειά που έχεις κάνει είναι πολύ μεγάλη και καλό θα ήταν κάποια στιγμούλα να την εκδώσεις σε ένα μικρό βιβλίο, γιατί δεν είναι εύκολο να καθίσει κανείς να... Ναι, έχουν δημοσιευθεί βέβαια έτσι κατά κόρον παρομοιότυπα, ας πούμε, αλλά θα το δούμε στο άμεσο μέλλον. Αυτό είναι δικό σου, τα άλλα είναι άλλων. Αυτό είναι δική σου η προσπάθεια, η δική σου η δουλειά. Εγώ να κλείσω λίγο την εκπομπή, να σε ευχαριστήσω, αλλά να πω στον κόσμο ότι αν και πολλές πρακτικές σήμερα θεωρούνται ανεπαρκείς ή επικίνδυνες, για τις τότε κοινωνίες ήταν αναγκαίες και συχνά σωτήριες, έτσι. Η λαϊκή ιατρική θεωρείται σημαντική ως έκφραση του λαϊκού πολιτισμού. Και μάλιστα στις ιατρικές σχολές υπάρχει και σαν μάθημα όσον αφορά την ιστορία της ιατρικής, η λαϊκή ιατρική. Λαϊκή ιατρική. Και εμείς λοιπόν, φίλες και φίλοι, σήμερα, παρότι σας είπα στην αρχή ότι δεν μπορούσα να τοποθετήσω τη σημερινή εκπομπή στην ιστορία ή στον πολιτισμό, να λοιπόν που εκ του αποτελέσματος φάνηκε ότι έχουμε ιστορικές δραστηριότητες των κατοίκων, των προγόνων μας, εδώ στη Θεσσαλία και συγκεκριμένα στην Κρανιά, που άπτονται και του πολιτισμού και της ιστορίας και της ιατρικής και της λογογραφίας. Και της λογογραφίας.
Ευχαριστώ και πάλι. Εγώ ευχαριστώ, να είσαι καλά, Χριστίνα. Σας ευχαριστώ και εσάς, φίλες και φίλοι, που μας παρακολουθήσατε. Μέχρι την άλλη φορά να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.